Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα debate πολιτικών με Google Hangout. Είμαι η Κατερίνα Μπακογιάννη στα γραφεία του Πρώτα.gr και υποδεχόμαστε τον κύριο Μάκη Βορίδη στο γραφείο του στο Υπουργείο Οικονομών. Γεια σας κύριε Βορίδη. Γεια σας. Και τον κύριο Μίμη Ανδρουλάκη στο γραφείο στο Πασόκ στην Ιπποκράτους. Γεια σας και σε εσάς κύριε Ανδρουλάκη. Και όπως σας βλέπω έτσι στους υπολογιστές σας, στις οθόνες, σχεδόν δίπλα-δίπλα, μπαίνω στον πειρασμό να σας ρωτήσω, ξεκινώντας από εσάς κύριε Βορίδη, αν σας έλεγαν στα νιάτα σας ότι θα είσαστε μέλος μιας κυβέρνησης που θα σας στήριζε ένα ιστορικό πρώην μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, τι θα λέγατε? Δεν θα μπορούσα να το έχω προβλέψει πάντως. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Θα είχατε αποδεχτεί αυτή τη στήριξη, κύριε Βορίδη? Στα 20 μου. Στα 30 σας. Νομίζω... Δεν ξέρω, δεν μπορώ να την κάνω αυτή την αναλογία. Νομίζω πως όχι. Κύριε Ανδρουλάκη, και να αντιστρέψω το ερώτημα, εσείς δεν έχετε κανένα πρόβλημα με τη δική σας ιστορία? Κοίτα, εγώ... Έχετε στήριξη σε κάποιον που βρίσκεται στο πιο ακραίο δεξιό φάσμα της πολιτικής? Είναι μια στήριξη βέβαια για ένα περιορισμένο σκοπό, για να γίνει ένα PSI, τέλος πάντων μια αναδιάρθρωση του χρέους, αλλά επειδή εγώ πάντα είμαι κατά κάποιο τρόπο κομμουνιστής, ελευθεριακός κομμουνιστής, δεν ξεχνώ ότι ο Νίκος Ζαχαριάδης μέσα από τη φυλακή κάλεσε το λαό να ξεσηκωθεί υπέρ του όχι και να στηρίξει ακόμη την κυβέρνηση μεταξά προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τους Γερμανούς. Καταλάβετε, δηλαδή στην πολιτική, αν είναι να σώσουμε την Ελλάδα και με το διάβολο, και ο Βορίδης, σε πληροφορώ που παρακολουθώ στη Βουλή, δεν ανήκει στο διάβολο. Είναι ένας φυσιολογικός, φιλελεύθερος, κεντροδεξιός, όπως εγώ τον γνώρισα. Αποδέχεστε από το χαρακτηρισμό του κύριου Μίμη Ανδρουλάκη για σας, κύριε Βορίδη? Ασμένος. Είναι ταυτότητα που σας πρόσφερε ο κύριος Ανδρουλάκης σήμερα, του φιλελεύθερου δεξιού και την οποία ασμένος εσείς αποδεχτήκατε. Ο κόσμος τα βλέπει όλα αυτά και λέει ότι Πασόκ και Νέα Δημοκρατία είναι λίγο πολύ το ίδιο. Και λέει, τι να έχουμε να ψηφίσουμε σε αυτές τις εκλογές? Τις εκλογές τώρα να αποφάσιστο, θα πω εγώ. Θα έχετε βρει Πασόκ και Νέα Δημοκρατία και είσαστε όλοι μια ωραία ατμόσφαιρα. Δεν διαφωνείτε και πουθενά τα δύο μεγάλα κόμματα. Κάνετε λάθος. Εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται μια ανοιχτή πολιτική διαλεκτική που περιλαμβάνει και τη σύγκρουση στην πολιτική αριστεράς-δεξιάς και βεβαίως τη συνένεση, την εθνική συνεννόηση στα πλαίσια της δημοκρατίας που ζούμε, ειδικά όταν αντιμετωπίζουμε τόσα μεγάλα προβλήματα. Επειδή βιάστηκες, Κατερίνα, να κάνεις ένα κοινότοπο σχόλιο, σου ξαναλέω πάλι μέσα από την ιστορία ότι οι κομμουνιστές το 1936 συνεργάστηκαν με το Φιλελεύθερο Αστικό Κόμμα για να αποφύγουμε το φασισμό. Είναι η συμφωνία Σοφούλης-Κλάβενα που, αν πραγματώνονταν στην πράξη, θα είχαμε μια άλλη εξέλιξη. Μιλάς επίσης με κάποιον που μέσα στη δικτατορία συνεργάστηκε με ανθρώπους από το δεξιό φάσμα υπέρ της δημοκρατίας. Είμαι έτοιμος να συνεργαστώ αν η πατρίδα το απαιτεί. Αλλά μην βιάζεστε. Η χώρα δεν χρειάζεται μια συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας. Για μένα η χώρα χρειάζεται μια κυβέρνηση προγραμματική, ευρείας βάσης για την ανασυγκρότηση την παραγωγική της χώρας, την ανάπτυξη, την κοινωνική συνοχή, με κέντρο βάρους στην κεντροαριστερή περιοχή του φάσματος. Για να μην δούμε την ιδεολογία, κύριε Ανδρουλάκη, να έχω στο πρώτο ερώτημα του debate. Για να δούμε τις διαφορές Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, λοιπόν. Θα ήθελα να μου πείτε σε ένα λεπτό, για να τιμήσουμε και τους όρους του debate, τρία συγκεκριμένα πράγματα που θα κάνει το Πασόκ αν έρθει στην κυβέρνηση, και επειδή ζητάτε και αυτοδυναμία, έχοντας ακούσει τον αρχηγό σας, τον Βαγγέλη Βενιζέλο, τρία συγκεκριμένα πράγματα που θα κάνει το Πασόκ αν έρθει στην κυβέρνηση και τα οποία διαφέρουν από τη Νέα Δημοκρατία. Σε προηγούμενες εποχές αυτό το ερώτημα δεν θα ήταν πολύ δύσκολο να απαντηθεί. Θα σας πω ένα ιστορικό στοίχημα για την Ελλάδα που μπορεί να απαντηθεί είτε με όρους δεξιάς, είτε με όρους σοσιαλδημοκρατίας, σοσιαλιστικής αριστεράς. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν είναι το ζητούμενο απλώς μία ανάπτυξη, μία ανάκαμψη, αλλά μια ιστορική αναδιάρθρωση του ελληνικού καπιταλισμού, η οποία θα μετατοπίσει ανθρώπους, επαγγέλματα, επιχειρήν, θέσεις εργασίας προς ανερχόμενους δυναμικούς τομείς, και αυτό μπορεί να γίνει με όρους ενός νέου κοινωνικού συμβολέου, όταν μάλιστα φτάσουμε στην ανάπτυξη, ή μπορεί να γίνει με όρους μιας νεοφιλελεύθερης ζούγκλας. Είναι ένα στοίχημα ανοιχτό. Δεν μπορεί κανείς να προεξοφλήσει τι θα κάνει ο ένας, τι θα κάνει ο άλλος, σου λέω το περίγραμμα. Όλοι αγωνιζόμαστε για να σπάσει να υπάρξει ένα ρήγμα στον άξονα της δεξιάς Μέρκελ-Σαρκοζή, ώστε να πάμε στην Ευρώπη σε ένα νέο ιστορικό συμβασμό μεταξύ Βορρά και Νότου, για να θεραπευτούν γενετικές ατέλειες του ευρώ. Ας πούμε, εμείς πρέπει να μειώσουμε τα ελλείμματά μας. Αυτό είναι αριστερό
Το οφείλουμε στη νέα γενιά. Αυτό είναι αριστερό. Και οι Γερμανοί θα πρέπει να μειώσουν τα πλεονάσματά τους, δηλαδή να ανακυκλώσουν τα πλεονάσματα αυτά παραγωγικά στον Νότο, ώστε να έχουμε ανάπτυξη, να πάμε σε ένα ευρωπαϊκό σύμφωνο ανάπτυξη και συνοχή. Περάσατε το 1 λεπτό. Το συγκεκριμένο που κράτησα εγώ από την δική σας απάντηση είναι να μειώσουμε τα ελλείμματά μας. Κύριε Βορίδη, εσείς μπορείτε να μου πείτε 3 συγκεκριμένα πράγματα που θα κάνει η Νέα Δημοκρατία εφόσον κερδίσει την αυτοδυναμία που δεν θα κάνει το Πασόκ αν εκλεγεί? Θυμίζω ότι το πνεύμα της ερώτησης είναι να δούμε πού διαφέρει το Πασόκ από τη Νέα Δημοκρατία σε αυτή τη χρονική συγκυρία. Νομίζω τα σημεία αιχμής που διαφοροποιούν είναι, και είναι ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα αυτό, η κατάργηση του νόμου Ραγκούση για την Ιθαγένεια, για το οποίο έχει δεσμευτεί η Νέα Δημοκρατία. Το δεύτερο είναι η άμεση παρέμβαση στα ζητήματα που αφορούν ευρύτερα τα θέματα της αντικλιματικής πολιτικής, με μια πολύ συγκεκριμένη οπτική, η οποία είναι μια οπτική, αν θέλετε να το περιγράψω μέσα στο λεπτό που μου δίνετε, πολύ γενικά νόμου και τάξης. Και το τρίτο, το οποίο θα έβλεπα, είναι η προτεραιότητα, η αναπτυξιακή προτεραιότητα στις υποδομές. Δεν είμαι βέβαιος, δεν ξέρω αν αυτό είναι ακριβώς σημείο διαφοράς. Έχω την εντύπωση ότι εκεί, αν πρέπει να γίνουν επιλογές, η σοσιαλδημοκρατική προσέγγιση είναι αναδιανεμητικού χαρακτήρα. Δεν λέω αν μπορείς να κάνεις τα πάντα, αλλά το λέω αν μπορείς απλώς, αν πρέπει να διαλέξεις τι θα κάνεις. Θεωρώ λοιπόν ότι εκεί η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας θα είναι μια πολιτική δημιουργίας υποδομών, επενδύσεων στις υποδομές, και αυτό είναι μια πολύ συγκεκριμένη προτεραιότητα αναπτυξιακού χαρακτήρα. Τώρα θέλω να δούμε μαζί κάποιους τρόπους που θα μπορούσαν να εξοικονομηθούν κάποια χρήματα, με δεδομένο ότι η έκθεση της Τρόικας απαιτεί να υπάρξουν νέα περιοριστικά μέτρα μετά τις εκλογές, ύψους τουλάχιστον 11,6 δις ευρώ. Κάποιοι λένε ότι θα είναι και περισσότερα ευρώ. Να δούμε πού θα βρούμε τα λεφτά. Εδώ θα μπορείτε να απαντάτε και με ναι και όχι σε κάποια από τα ερωτήματα. Υποθέτω ότι σε κάποια θα συμφωνείτε, σε κάποια θα συμφωνείτε. Ξεκινάω από εσάς, κύριε Ανδρουλάκη. Να μειωθούν και άλλες συντάξεις? Δεν νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε στο να μειωθούν οι συντάξεις. Σας έλεγα ότι μπορούμε να βρούμε αντιστάθμιση μειώνοντας, για παράδειγμα, τη φοροδιαφυγή, το λαθρεμπόριο στα καύσιμα. Κύριε Βορίδη, να μειωθούν και άλλες συντάξεις? Όχι. Να επιβληθούν και άλλες έκτακτες εισφορές, κύριε Βορίδη? Όχι έκτακτες εισφορές. Κύριε Ανδρουλάκη, και άλλες έκτακτες εισφορές? Όχι φόροι άλλοι, ειδικά στην εργασία, διότι εμένα η προσπάθειά μου είναι να πετύχουμε τη δημοσιονομική υποτίμηση, δηλαδή να είμαστε σε θέση με ένα ισοδύναμο να μειώσουμε το μη μισθολογικό κόστος της εργασίας για να αυξηθεί η εργασία. Κύριε Ανδρουλάκη, πρέπει να απολυθούν δημόσιοι υπάλληλοι? Πρέπει να περιορίσουμε, δηλαδή να κάνουμε ένα έξυπνο πλάτεμα. Πρέπει να απολυθούν δημόσιοι υπάλληλοι? Μα σε μια λάθος ερώτηση θα σου απαντήσω λάθος. Η ερώτηση είναι ότι πρέπει. Δεν είναι λάθος, κύριε Ανδρουλάκη. Αγάπη μου, πρέπει να κλαδέψουμε τις μη ανταποδοτικές προς τον πολίτη, γραφειοκρατικές και ξεπερασμένες δομές. Οι υπάλληλοι που είναι εκεί μπορούν να ανακαταταχθούν, εφόσον είναι παραγωγικοί, σε άλλους κλάδους. Άρα να μην απολυθούν δημόσιοι υπάλληλοι? Ναι, διότι όλοι λένε ότι με βάση την αναλογία 1/10 μπορούμε να τα καταφέρουμε χωρίς απολύσεις. Ωραία. Κύριε Βορίδη, πρέπει να απολυθούν δημόσιοι υπάλληλοι για να εξοικονομηθούν πόροι? Ναι. Κύριε Ανδρουλάκη, να φορολογηθεί επιπλέον η εκκλησιαστική περιουσία? Είναι μια ερώτηση πολύ απλοϊκή. Η Εκκλησία, ας πούμε, στους τομείς, τους εμπορεύσιμους, τους παραγωγικούς που έχει, πρέπει να φορολογείται όπως οποιοδήποτε άλλο. Αλλά πρέπει να δίνουμε πάντα κίνητρα στην φιλανθρωπία, στο κοινωνικό έργο οποιοδήποτε. Να φορολογηθεί επιπλέον αυτού που φορολογείται τώρα? Καταρχήν, ναι, αλλά αυτό θέλει στάθμιση, έτσι. Δεν μπορεί να είναι ισοπεδωτικό. Θα πρέπει κανείς να δει συγκεκριμένους τομείς φορολόγησης της εκκλησιαστικής περιουσίας. Ένας οπτικός φόρος στα ακίνητα, γι' αυτό με βλέπετε λίγο επιφυλακτικός αυτό. Γι' αυτό λέω ότι είναι σταθμισμένη η παρέμβαση στο ζήτημα της εκκλησιαστικής περιουσίας. Θέλει μια κουβέντα παραπάνω. Κύριε Ανδρουλάκη, να φορολογηθεί επιπλέον. Θα σας πω λοιπόν για την Εκκλησία. Μια συζήτηση που έχω κάνει και με τους δύο αρχιεπισκόπους, η οποία προχώρησε πάρα πολύ, απλώς την διέκοψε η καταστροφή, τέλος πάντων η χρεοκοπία κλπ. Η Εκκλησία μπορεί δια της ακίνητης περιουσίας, ενός τμήματός της, να συνδράμει σε αυτό που λέμε εθνικό κεφάλαιο αλληλεγγύης των γενεών, χωρίς να χάσει τη δικτυωσία. Πάνω εκεί μπορούν να βγουν χρηματοοικονομικά προϊόντα, τιτλοποιήσεις κλπ., ώστε να στηρίξουμε τους συνταξιούχους, να στηρίξουμε τις συντάξεις. Νομίζω ότι ήταν θετικός και ο ένας αρχιεπίσκοπος και ο άλλος σε μια τέτοια προοπτική. Πάλι δεν μου απαντάτε, κύριε Ανδρουλάκη. Να φορολογηθεί επιπλέον η εκκλησιαστική περιουσία? Θα φορολογηθεί όπως οποιαδήποτε εμπορική ιδιοκτησία είναι εμπορεύσιμη. Μάλιστα. Ο εμπορικός της τομέας.
Μάλιστα. Και τελευταίο ερώτημα. Συμφωνείτε, κύριε Βορίδη, να αποκρατικοποιηθούν τα κόμματα, να δώσουν και μέρος της κρατικής επιχορήγησης που έχουν ήδη δεσμεύσει? Θεωρώ ότι πρέπει να καταργηθεί πλήρως η κρατική επιχορήγηση στα κόμματα. Κύριε Ανδρουλάκη. Θεωρώ ότι πρέπει να ακολουθήσουμε τον μέσο ευρωπαϊκό κανόνα, να διαλέξουμε την καλύτερη ευρωπαϊκή εμπειρία. Πάντως, χάρη στις περισσότερες χώρες λένε κάθε ψήφο που παίρνει, εγώ 1 ευρώ θα δικαιούσε χρηματοδότηση. 1 ή 2 ευρώ. Στην Αγγλία, αν δεν κάνω λάθος, είναι 3 λίρες. Και να χρηματοδοτούν τα κόμματα από το κράτος. Αλλά είμαι υπέρ της αποκρατικοποίησης των κομμάτων, διότι να μην υπάρχει κόμμα κράτος, δηλαδή η σχέση καρτέλ κόμματος κράτος, ναι. Ο διαχωρισμός κόμματος κράτος είναι δεδομένος, αλλά δεν μπορώ να ταχθώ κατά οποιασδήποτε χρηματοδότηση. Είσαστε υπέρ της αποκρατικοποίησης, αλλά να χρηματοδοτούνται από το κράτος. Ναι, δηλαδή ένα μέρος όπως γίνεται σε όλη την Ευρώπη, ναι. Μάλιστα. Τώρα θέλω να κλείσω με ένα προσωπικό ερώτημα στον καθέναν από τους δυο σας. Κύριε Βορίδη, σας ενοχλεί που έχετε καταγραφεί τον τελευταίο μήνα τουλάχιστον ως ο Υπουργός των Ρουσφετιών και των Τροπολογιών, ή νομίζετε ότι έτσι θα εκλεγείτε πιο εύκολα στο υπόλοιπο Αττικής? Επειδή κατανοώ την φύση την ιντιακή, αν θέλετε, φύση της δημοκρατίας μας, με ενοχλεί μεν, το θεωρώ άδικο δε, αλλά κατανοώ και πώς λειτουργεί όλο αυτό το πράγμα. Απλώς για να εξηγήσω τώρα το γιατί δεν είναι έτσι, θα μας έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο, νομίζω δεν τον έχουμε. Αλλά σας διαβεβαιώ ότι δεν είναι καθόλου έτσι. Και αν κάποιος δημοσιογράφος θα έμπαινε στον κόπο, όχι απλώς να αναπαράγει πρωτοσέλιδα, τα οποία έχουν φτιαχτεί με μια ορισμένη λογική, αλλά να δει τις ρυθμίσεις, τότε νομίζω ότι θα απεκόμιζε μια τελείως διαφορετική εικόνα. Οι δικαιοφορίες θα σας ψηφίσουν στο υπόλοιπο Αττικής. Όπως αν μπείτε σε αυτή τη λογική, οι ιδιοκτήτες φορτηγών μεγάλης χωρητικότητας θα ψηφίσουν το Πασόκ. Άρα λοιπόν έτσι δεν θα βρούμε άκρη. Επειδή λοιπόν οι ρυθμίσεις πρέπει να είναι με έναν ορισμένο τρόπο στοχευμένες και να είναι δίκαιες, εγώ λέω ότι οι ρυθμίσεις τις οποίες έχω υποστηρίξει είναι δίκαιες και είναι ορθολογικές. Απλώς κανείς δεν έχει μπει στο κόμμα να τις διαβάσει. Και δεν κατηγορώ κανέναν για τον απλούστατο λόγο ότι πράγματι το να συζητήσει κανείς για τη δευτερογενή αγορά των φορτηγών δημοσίας χρήσεως είναι πραγματικά γκουρμέ πολιτικό θέμα. Καταλαβαίνω ότι γιατί κάποιος δεν διαβάζει τη ρύθμιση. Απλώς λέω ότι το να μου αποδίδονται κατηγορίες χωρίς να έχει κανείς μελετήσει το τι ρυθμίζω, το καταλαβαίνω πώς λειτουργεί, δεν με εκπλήσει, απλώς είμαι άγνωστος. Κύριε Ανδρουλάκη, ένα ερώτημα προς εσάς. Είχατε υποστηρίξει τον Γιώργο Παπανδρέου για αρχηγό του Πασόκ το 2004. Τώρα υποστηρίζετε στο ιστολόγιο σας, πλέκετε το εγκόμιο του Βαγγέλη Βενιζέλου. Πότε κάνατε λάθος, τότε ή τώρα? Και μήπως το να είσαστε ο άνθρωπος του εκάστοτε αρχηγού του Πασόκ βοηθάει εσάς να... Αυτό που είπες είναι βλακώδες. Είναι βλακώδες, με συγχωρείς Κατερίνα, διότι εγώ είμαι ο μοναδικός στην παγκόσμια ιστορία της πολιτικής που παραμονές εκλογών έβγαλα το πρόεδρε. Δηλαδή, πού πάμε, τον έβαλα μάλιστα πάνω σε τεντωμένο σκηνή. Αλλά δεν αποφασίζω πάλι η πρόεδρο του Πασόκ. Είσαστε υποδέλφιο όταν βγάλατε το πρόεδρε, το οποίο ήταν και μια συνομιλία προς τον πρόεδρο. Δεν είπατε ότι δεν θα ήταν καλός πρόεδρος, κύριε Ανδρουλάκη. Όχι, είπα, πρόσεξε, διότι έρθει η καταστροφή. Κανείς άλλος δεν το έκανε. Τις προηγούμενες εκλογές όλοι τρέχατε και λέγατε υπάρχουν λεφτά καγαπόκο στη μέση και στην εφορία. Ο Ανδρουλάκης, ολομόναχος τότε προειδοποιούσε ότι έρχεται η καταστροφή και έκανε ό,τι μπορούσε να μην βγει η χώρα στο πικρό ποτήρι της χρεοκοπίας. Έστω και αν είναι βλαπώδες, δεν το ακούσατε εις όλο το ερώτημά μου. Μήπως το να είσαστε εκάστοτε... Εγώ ποτέ δεν είχα πιει ούτε ένα καφέ με τον Παπανδρέο, πρέπει να είσαι φώτος. Σας βοηθάει εσάς το να εκλεγείτε? Πρέπει να ξέρεις ότι ο κόσμος με ψηφίζει για την ανεξαρτησία της σκέψης μου. Κύριε Ανδρουλάκη, τον κύριο Βενιζέλο γιατί τον προειδοποιείτε ή δεν έχετε να τον προειδοποιήσετε για τίποτα? Τον Βενιζέλο τον προειδοποιώ για όλα. Του λέω, εάν θέλει να είναι χρήσιμος, πρέπει να συμβάλλει ώστε το Πασόκ να υπερβεί τον εαυτό του και να προχωρήσει σε μια συνειδητική πράξη μιας νέας κεντροαριστεράς. 1. 2. Βάζω το πλαίσιο, αφού πια έχουμε κάψει τα πλοία της επιστροφής και λέμε φυγή προς τα μπρος, για ένα εθνικό σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης, ανάπτυξης και συνοχής. Αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο το πλαίσιο αναφοράς που βάζω στο Βενιζέλο. Με αυτούς τους όρους και μόνο τον υποστηρίζω. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά και τους δυο σας.